Συνηθίζουμε να λέμε στην Ιταλαμέρικαν ότι είναι η πιο σημαντική βραδιά μας. Και χαιρόμαστε πολύ που μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα βρισκόμαστε περισσότεροι άνθρωποι μαζί και θα βρεθούμε ξανά σε ένα φυσικό χώρο να συναντήσουμε ένας τον άλλον και να συγχαρούμε, αν θέλετε, αυτούς που πραγματικά πρωταγωνίστησαν. Είμαι 30 χρόνια στον χώρο αυτό και ιδιαίτερα στον group της Ιταλαμέρικαν. Δεν θυμάμαι ποτέ εύκολες συγκυρίες. Θυμάμαι δύσκολες συγκυρίες στη δεκαετία του 90. Περάσαμε προφανώς και τις εποχές της εφορίας, οι οποίες αποδείχθηκαν στην πορεία ήταν πολύ δύσκολες στη συνέχεια εποχές. Συνεπώς, να σας πω, δεν θα πρέπει να επιμείνουμε τόσο πολύ σε αυτό, γιατί το περιβάλλον πάντα ήταν προκλητικό. Πάντα εναλλασσόταν με διάφορα θέματα, προβλήματα, ευκαιρίες κτλ. Δεν θέλω να υποτιμήσω την τρέχουσα συγκυρία σε αυτό, αλλά νομίζω ότι οι άνθρωποι μας, μαζί με την εταιρεία, κάνουν τη μεγάλη διαφορά. Και δεν το λέω με έναν πληθωριστικό λόγο και λόγω του πληθωρισμού. Το λέω γιατί πραγματικά πιστεύω ότι αυτή η μεγάλη διαφορά δημιουργείται όταν οι ομάδες, δηλαδή όχι απλά τα αθροίσματα των ανθρώπων, αλλά τα γινόμενα των δυνατοτήτων τους, συναντώνται και όχι μόνο χωροταξικά, αλλά και από πλευράς κουλτούρας, από πλευράς στόχων, από πλευράς προοπτικών. Και έχοντας μια μεγάλη εταιρεία από πίσω που μπορεί να τους βοηθήσει, να τους στηρίξει, να τους δείξει, αν θέλετε, και μια προοπτική για το αύριο, να μπορούν να είναι πιο αισιόδοξοι γι' αυτό. Συνεπώς, θα έλεγα ότι ναι, ξανααντιμετωπίζουμε συγκυρίες δύσκολες, προκλήσεις, αλλά είμαι σίγουρος ότι ο ανθρώπινος παράγοντας και αυτό το DNA της Ιταλαμέρικαν θα είναι αυτό που θα κυριαρχήσει ξανά. Μετά από 40 χρόνια το να ξαναβρίσκεσαι στις βραβεύσεις της Ιταλαμέρικαν, νομίζω ότι αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Παρακολουθώ όλα αυτά τα χρόνια την εταιρεία από τα μέσα. Συνεργάζομαι με την εταιρεία με διάφορες σχέσεις, από ασφαλιστής σήμερα σε ελεύθερο δίκτυο. Ξεκίνησα σε άλλες εποχές, από ένα μικρό γραφείο στην αρχή στη Σταδίου 10, όπου από εκεί και πέρα αυτό εξελίχθηκε και βγήκε πάρα πολλοί κόσμος από αυτούς που βλέπω σήμερα, είναι σήμερα εδώ, και πολλοί άλλοι βέβαια οι οποίοι έχουν σταματήσει πλέον λόγω ηλικίας. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους μας και η διάρκεια όλης αυτής της εταιρείας και όλα αυτά που έχει φέρει στην ελληνική ασφαλιστική αγορά. Άλλωστε, όπου και να στραφείς και να γυρίσεις, θα δεις Ιταλαμερικάνους. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Οι ανάγκες των καταναλωτών σίγουρα έχουν αλλάξει. Δεν μπορώ να πω ότι είναι ενημερωμένοι πάρα πολύ για το επάγγελμά μας. Νομίζω ότι έχουμε να κάνουμε πάρα πολύ δουλειά ακόμα και είναι στις πλάτες μας να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Η ασφαλιστική συνείδηση θεωρώ ότι δεν είναι αναπτυγμένη πάρα πολύ στην Ελλάδα, αλλά πρέπει να συμβάλλουμε στο να την αναπτύξουμε. Πρέπει και εμείς να βελτιωνόμαστε συνεχώς, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις ανάγκες των πελατών μας και στις επιθυμίες τους, όχι μόνο στις ανάγκες. Είμαι 34 χρόνια στην Ιταλαμέρικαν, τη θεωρώ τη δεύτερη και την πρώτη οικογένειά μου. Είναι επιλογή μου να είμαι στην Ιταλαμέρικαν. Εύχομαι και τα παιδιά μου να συνεχίσουν το έργο που προσφέρω και εγώ στους πελάτες μου, και χαίρομαι ιδιαίτερα όταν είμαι σε αυτό το χώρο και βλέπω τόσα άτομα, τόσους συνεργάτες, οι οποίοι θεωρώ ότι προσφέρουν πραγματικά τις υπηρεσίες τους στους συμπολίτες μας. Είμαι πολύ υπερήφανος που βρίσκομαι απόψε εδώ, σε μια βραδιά όπου και οι δικοί μου συνεργάτες βραβεύονται ανάμεσα στους κορυφαίους όχι μόνο της εταιρείας μας, αλλά και όλης της ελληνικής ασφαλιστικής αγοράς. Κάθε χρόνο η προσπάθειά μας είναι να διακρινόμαστε
και οι ανθρώποι μας να είναι ανθρώποι υψηλών επιδόσεων, οι οποίοι διακρίνονται και βραβεύονται πάντα ανάμεσα στους πρώτους. Κάνουμε πρωταθλητισμό. Καταρχήν είναι πολύ σημαντικό ότι μετά από 2 χρόνια πανδημίας βρισκόμαστε με φυσική παρουσία. Είναι μια γιορτή γιατί οι άνθρωποι οι οποίοι κατάφεραν τον προηγούμενο χρόνο να κάνουν σπουδαία πράγματα στη δουλειά μας, να δουλέψουν σκληρά και να καταφέρουν να πάρουν τις πρωτιές, σήμερα είναι η μέρα που βραβεύονται. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια σε όλους όσους θα βραβευτούν σήμερα και βεβαίως στην Inter American που πρωτεύει γιατί για άλλη μια φορά, πολύ γρήγορα μετά την πανδημία, ξεκινάει μια τέτοια μεγάλη βραδιά η οποία νομίζω θα είναι πολύ χαρούμενη και θα δώσει ιδιαίτερη χαρά σε όλους αυτούς που κατάφεραν με τόσο κόπο να φτάσουν ως εδώ. Βρίσκω όμως την ευκαιρία να πω ότι θέλω να, από αυτή την συνέντευξη να πω ότι ξέρω τον παλιότερο κωδικό της Inter American και θέλω να πω στον Βαγγέλη τον Σπύρου ένα πραγματικά ένα μεγάλο μπράβο, γιατί εκτός από εκδότης, εκτός από ένας άνθρωπος που έχει συμβάλει τα μέγιστα στην ασφαλιστική αγορά, είναι και ένας μεγάλος ασφαλιστής, γιατί πραγματικά γνωρίζω ότι είναι ίσως ο παλιότερος κωδικός που υπάρχει σήμερα στην Inter American. Βαγγέλη, και πάλι και πάντα πολλές ευχαριστίες. Γιατί επαναλαμβάνεις αυτό το έργο που κάνει καθημερινά η Inter American για χρόνια, που από το 80 μέχρι σήμερα αναπτύσσεις ανθρώπους. Το σημαντικότερο έργο που έχεις κάνει είναι ότι αναπτύσσεις ανθρώπους. Βοηθάς οικογένειες και μέσω αυτών την κοινωνία. Μη σου πω και η πρώτη πολλές φορές λόγω των ωρών που δουλέψαμε. Περήφανος που είμαι σε αυτή την εταιρεία. Πήρα, έδωσα, αγάπησα, συνεργάστηκα και είναι καλύτερος άνθρωπος. Και μετά από τόσα χρόνια έχω πάρα πολλούς φίλους μέσα από την εταιρεία. Και βέβαια τους πελάτες τους αγαπάμε πάρα πολύ. Είναι μια πολύ μεγάλη μέρα σήμερα. Πολύ μεγάλη μέρα για την Inter American. Γιατί έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας τους καλύτερους όχι μόνο της εταιρείας μας. Τους καλύτερους της αγοράς. Είτε μιλάμε για το εταιρικό δίκτυο, είτε μιλάμε για το πρακτοριακό δίκτυο. Για την Inter American ήταν μια ιδιαίτερη χρονιά η προηγούμενη. Πολύ πετυχημένη χρονιά η προηγούμενη. Τα ασφάλιστρά μας ήταν σε πολύ μεγάλα επίπεδα. Αυξηθήκαμε κατά ένα πολύ μεγάλο μέρος στο τομέα αυτό. Αλλά αυτό που νομίζω πετύχαμε ως εταιρεία και πετύχαν και όλοι οι άνθρωποι που είναι εδώ σήμερα, είναι ότι βρίσκονται κοντά στους πελάτες τους. Και εμάς, η αποστολή μας, είναι να βρισκόμαστε πάντα, μα πάντα, κοντά στο πελάτη μας, κάνοντάς του τη ζωή του καλύτερη, ευκολότερη και μεγαλύτερη. Είναι κάτι το οποίο το πιστεύουμε, κάτι το οποίο είναι μέσα στο DNA μας και έχουμε εδώ τους καλύτερους, οι οποίοι το κάνουν πράξη. Σήμερα είναι μια μέρα γιορτής, είναι μια μέρα για να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους των πωλήσεων, στους οποίους οφείλουμε το μεγαλύτερο μέρος της επιτυχίας της εταιρείας και να γιορτάσουμε τους κόπους και τις επιτυχίες τους. Η φετινή χρονιά είναι μια χρονιά διαφορετική από τις άλλες, αλλά έχουμε μάθει να λειτουργούμε σε διαφορετικές χρονιές. Έχουμε ξεκινήσει πολύ δυναμικά το πρώτο εξάμηνο, σημειώνοντας διψήφια άνοδο στον κύκλο εργασιών. Το κομμάτι εκείνο το οποίο χρειάζεται διαχείριση και νομίζω δεν αφορά τόσο μόνο την Inter American, αφορά όλη την αγορά, είναι το κομμάτι των ζημιών που έχει επηρεαστεί πολύ από το θέμα του πληθωρισμού. Αλλά είμαι αισιόδοξος ότι και το 2022 θα είναι ακόμα μια επιτυχημένη χρονιά στη σειρά των πολύ επιτυχημένων χρονιών που καταγράφει η εταιρεία τελευταία χρόνια. Η ασφαλιστική αγορά έχει περάσει ένα στάδιο μετασχηματισμού, έχει αλλάξει, έχουν έρθει πολλές συγγονεύσεις. Πώς κοιτάτε την επόμενη μέρα και τις προκλήσεις που φέρνει αυτή? Ναι, νομίζω ότι ο μετασχηματισμός της αγοράς θα συνεχιστεί. Απλώς ίσως κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα έτσι ώστε η αγορά να χωνέψει τα νέα δεδομένα και τα νέα δεδομένα είναι προφανώς ένα πολύ διαφορετικό μακροοικονομικό περιβάλλον και μία, θα έλεγα, περισσότερο ανταγωνιστική και πιο εξελιγμένη ασφαλιστική αγορά. Αλλά νομίζω ότι στα επόμενα 2-3 χρόνια θα έχουμε έναν ίσως
και περισσότερους γύρους συγχωνεύσεων αντίστοιχο με αυτό που είδαμε την προηγούμενη χρονιά. Θα έλεγα να συνεχίσουν έτσι με το χαμόγελο, με το πάθος, γιατί έχουμε πάρα πολύ δουλειά να κάνουμε. Όλοι γνωρίζουμε ότι στην Ελλάδα υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ασφαλιστικό κενό, τόσο στο θέμα της υγείας, τόσο στις συντάξεις, όσο και στο θέμα των φυσικών καταστροφών, που δυστυχώς κάθε μέρα που περνάει γίνεται όλο και πιο επίκαιρο.